λες παιδιά, θα κάνουμε unboxing σήμερα. Απλά πώς είναι... Και είμαστε εδώ με την Supergirl. Ναι, όπα ρε, θα το σπάσεις να πούμε. Βοηνόη. Συστήκαμε. Ωραία, θα τις βγάλουμε μία-μία. Κάτσε! Πάρε εσύ την άλλη εδώ. Δεν είναι δικό σου το κανάλι. Δεν πειράζει. Κάτσε λίγο ρε. Κοίτα πώς θα το κάνουμε. Όπως θα είναι έτσι. Εγώ θα τραβήξω μία και εσύ μία. Και ποιος παίρνει περισσότερες. Όχι. Καλά, καλά. Εγώ. Κι εγώ. Λούζε. Νίκησα. Όχι. Έλος πάντων. Έλα λίγο. Τι. Την καμερά. Οκ. Πού θα πάει τώρα. Άνοιξε μου την πόρτα. Τι θα κάνει τώρα. Έχουμε βάλει air condition. Αυτό που κάνουμε κάθε φορά. Εντάξει. Όχι. Τι έκανες. Το πέταξα. Γιατί το πέταξες. Γιατί έτσι ήθελα. Καλά. Και παιδιά, να ξέρετε Κάτσε λίγο. ότι αυτό το βίντεο που Είχαμε κάνει ένα βίντεο. δεν θα ανεβεί. Δυστυχώς. Και ήταν τέλειο μάγκες. Ήταν τέλειο. Ναι, και έχουμε κάνει κι άλλο ένα. Παίζουμε ποδόσφαιρο. Τώρα γιατί... Και ασβήθηκε. Ναι ρε φίλε. Και δεν μπορούμε να το ξανακάνουμε. Ενώ το είχα δει, είχα πάρει το κινητό σου. Και είχα δει ότι... Ναι. Ναι ρε φίλε. Όχι, τι πάει τηλέφωνο. Για να δούμε αυτό. Τι λέει. Γνώμοσέ το. Μερέντα. Επί 3 εγγραφές. Σας ευχαριστούμε. Κάλτσες. Στην πετάξω. Ναι, εγώ ήμουνα. Κοιτάξτε τι έκανε. Εγώ ήμουνα. Και αυτό είναι το ποδήλατό μου. Καλά, αυτό που έδειξες δεν είχε σχέση. Ναι, καθόλου σχέση. Και τώρα πάρε το κινητό σου. Πάρε το κουρέλι σου. Μου χάλεσες την κάμερα. 6. Bye. Το δικό μου είναι καλύτερο από το δικό σου. Νομίζεις. Το δικό μου είναι Redmi Note 10 Pro. Και Το μένει δικό σου το είναι 9. 9 Pro. Εντάξει, και ο φίλος μου έχει το 9. 8. 8. Εγώ έχω το καλύτερο, γι' αυτό άσο. Εντάξει. Θέλω να δεις πόσο γρήγορα χαλάει η κάμερα. Bye.